Γεια σας! Σήμερα μοιράζομαι μαζί σας μια πεντανόστιμη συνταγή για μπισκότα βουτύρου σε σχήμα λεοπάρδαλη. Φανταστικά, με υλικά που όλοι έχουμε στο σπίτι μας, και αφήστε τους άλλους να αναρωτιούνται πώς τα φτιάξατε. Πάμε να δούμε τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα αυγό, θα προσθέσουμε 125 γραμμάρια ζάχαρη και με το μίξερ στη δυνατή ταχύτητα θα χτυπήσουμε μέχρι να φρατέψει το μείγμα και να λιώσει η ζάχαρη. Από πού μας παρακολουθείτε, γράψτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ. Προσθέτουμε 125 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου και χτυπάμε και πάλι με το μίξερ στη δυνατή ταχύτητα, έτσι ώστε να φρατέψει το βούτυρο και να ενωθεί μαζί με τη ζάχαρη. Μπορείτε να δείτε τα υλικά της συνταγής και στην περιγραφή του βίντεο. Ρίχνουμε 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, σταδιακά σε 2 δόσεις. Ρίχνουμε το μισό αλεύρι, ζυμώνουμε με τα χέρια μας, θα δούμε ότι η ζύμη είναι αρκετά λιπαρή και κολλάει και στη συνέχεια προσθέτουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Μπορούμε να το κάνουμε, τη διαδικασία αυτή μπορούμε να την κάνουμε και με το μίξερ. Εγώ προτίμησα να ζυμώσω τη ζύμη. Βλέπουμε ότι η ζύμη μας κολλάει αρκετά στα χέρια. Ανάλογα με το αλεύρι και τη σύσταση και την απορροφητικότητα που έχει κάθε αλεύρι, μπορεί να χρειαστείτε και λίγο παραπάνω αλεύρι. Χωρίζουμε τη ζύμη σε 3 μέρη, όχι όμως ίσα μέρη. Κανονικά χωρίζουμε τη ζύμη ένα μέρος στο μέγεθος μανταρινιού, ένα μέρος σε μέγεθος μικρού μήλου και ό,τι παραμείνει είναι η υπόλοιπη ζύμη λευκή. Τώρα προσθέτουμε μία κουταλιά της σούπας κακάο στη ζύμη μεγέθους μήλου. Καλό είναι το κακάο να είναι κοσκινισμένο. Στη ζύμη μεγέθους μανταρινιού προσθέτουμε ένα κουταλάκι του γλυκού κακάο, κοσκινισμένο και αυτό. Και στη λευκή ζύμη θα προσθέσουμε 20 γραμμάρια corn flour, είναι μια πολύ γεμάτη κουταλιά της σούπας. Θα ανακατέψουμε με μια σπάτουλα ή με τα χέρια μας, θα ζυμώσουμε ό,τι μας αρέσει εμάς. Και αφού ανακατέψουμε τη λευκή ζύμη θα ζυμώσουμε και τις ζύμες με το κακάο. Έτσι θα αποκτήσουμε τώρα 2 ζύμες, οι οποίες η μία θα είναι ελαφρώς καφέ και η άλλη θα είναι σοκολατένια, γιατί ρίξαμε μεγαλύτερη ποσότητα κακάο. Θα χωρίσουμε τώρα την καφέ ζύμη σε 6 κομμάτια. Αυτά τα 6 κομμάτια θα τα κάνουμε 6 μπαλάκια. Θα χωρίσουμε και τη σοκολατένια ζύμη σε 6 μέρη. Και αυτά θα τα κάνουμε 6 μπαλάκια. Έτσι έχουμε 6 μπαλάκια από τη μία ζύμη και 6 μπαλάκια από την άλλη ζύμη. Θα πλάσουμε τα μπαλάκια της καφέ ζύμης, αυτές που είχαμε αρχικά στο μέγεθος μανταρινιού, σε μακριές λωρίδες. Θα πάρουμε τώρα τα μπαλάκια της σοκολατένιας ζύμης και θα τα ανοίξουμε με το χέρι μας, ώστε να γίνουν πλατικές λωρίδες. Θα βάλουμε μέσα μία καφέ λωρίδα και θα την τυλίξουμε σε ένα νέο ρολό. Έτσι θα έχουμε ένα σοκολατένιο ρολό που μέσα έχει μία άλλη ζύμη, σε πιο ελαφρώς ανοιχτό χρώμα. Δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος, είναι πολύ εύκολη η συνταγή, απλά για να γίνουν τα χρώματα χρειάζεται να δείτε αναλυτικά όλο το βίντεο, ώστε να μπορέσετε να τα φτιάξετε κι εσείς πάρα πολύ εύκολα. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία και στο τέλος θα έχουμε 6 σοκολατένια ρολά, μέσα θα είναι δίχρωμα. Ανοίγουμε το φύλλο της λευκής ζύμης. Βάζουμε αλεύρι στον πάγκο μας και πάνω στη ζύμη, γιατί λίγο θα κολλάει. Τυλίγουμε με τη λευκή ζύμη κάθε σοκολατένιο ρολό. Έτσι λοιπόν τώρα θα έχουμε ένα ρολό που θα είναι απ' έξω η λευκή ζύμη, μέσα η σοκολατένια ζύμη και μέσα στη σοκολατένια ζύμη η καφέ ζύμη. Μπερδευτήκατε? Δείτε το βίντεο αναλυτικά, είναι πάρα πολύ εύκολο. Αν σας αρέσει η συνταγή μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο στους φίλους σας και φυσικά να μου χαρίσετε και ένα like. Μην ξεχάσετε να μου γράψετε στα σχόλια αν σας άρεσε η συνταγή και αν θα τη δοκιμάσετε. Τυλίγουμε και τα 6 σοκολατένια ρολά με τη λευκή ζύμη. Είναι εύκολη συνταγή, αρκεί να δείτε το βίντεο 1-2 φορές και θα καταλάβετε πολύ εύκολα πώς γίνεται. Θα στιβάξουμε τώρα το κάθε ρολό το ένα δίπλα στα άλλο και πάνω στα άλλο και με τη βοήθεια μιας λαδόκολλας θα το κάνουμε στρογγυλό, ένα στρογγυλό ρολό. Λοιπόν, εγώ από την αρχή, επειδή δεν μοίρασα σωστά τη λευκή ζύμη και μοίρασα σε 3 ίσα κομμάτια, μου περίζεψαν 2 σοκολατένια ρολά, τα οποία τα έβαλα ενδιάμεσα στα υπόλοιπα ρολά και τα ρόλαρα, ώστε να πάρουν και αυτά ένα ωραίο σχήμα.
Εγώ σας λέω από την αρχή πώς πρέπει να το κάνετε εσείς για να το κάνετε σωστά. Βάζουμε λοιπόν το ρολό μας στο ψυγείο για 2 ώρες ή στην κατάψυξη για 30 λεπτά μέχρι να παγώσει και να σφίξει το βούτυρο. Βγάζοντάς το από το ψυγείο θα είναι πάρα πολύ εύκολο να το κόψουμε σε φέτες. Προθερμαίνουμε το φούρνο σε 180 βαθμούς αντιστάσεις και θα ψήσουμε τα μπισκότα μας για 12 με 15 περίπου λεπτά μέχρι να αρχίσουν οι άκρες γύρω-γύρω να παίρνουν ένα ωραίο χρώμα. Έτσι πως είναι παγωμένο το ρολό κόβεται πολύ ωραία σε φέτες. Τοποθετούμε τις φέτες σε ταψί στρωμένο με λαδόκολλα και όπως είπαμε θα ψήσουμε για 12 με 15 λεπτά. Η συνταγή δίνει περίπου 22 με 28 μπισκότα ανάλογα πόσο λεπτά ή κοντρά θα το κόψετε. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή, πάρα πολύ νόστιμα μπισκότα. Φτιάξτε τα σήμερα κιόλας για το καφεδάκι σας ή για να βάλετε να πάρουν τα παιδιά σας στο σχολείο και μην ξεχάσετε, αν σας άρεσε η συνταγή, να κοινοποιήσετε το βίντεο σε φίλους και στα social media. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερες εύκολες συνταγές. Γράψτε μου στα σχόλια τις εντυπώσεις σας και τις απορίες σας. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Γεια σας!